Welcome everyone to Thessaloniki Tango Party videocast number 3. We are very happy that you joined into this sweet and short interview. And today we're going to have one of our big, beautiful sponsors. Catherine Stella Handmade Greek Shoes is one of those sponsors. Why did you accept our invitation for Thessaloniki Tango Party? Είμαι πάντα υπέρ σε εκδηλώσεις που έχουν φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Στηρίζω στη ζωή όπου ασχολείται με παιδιά με τύφλωση και άλλες αναπηρίες. Εκτός αυτού περνάω και εγώ πάντα πολύ όμορφα σε αυτές τις εκδηλώσεις. Είναι μια ευκαιρία να δω παλιούς φίλους, να γνωρίσω καινούριους, να μιλήσω για τη δουλειά μου και αυτή η εκδήλωση την έχω συνδέσει με την καινούργια μου αρχή στη Θεσσαλονίκη. I am very happy that your participation is also a symbolic one. I've been inside your shoes. Literally, it feels wonderful to make a show with those shoes, to dance in the milongas with those shoes. What is your vision about Catherine Stella Handmade Greek Shoes? Το όραμά μου είναι να συνεχίσω την τέχνη του χειροποίητου υποδήματος. Είναι μια τέχνη η οποία όσο πάει και συρρυκνώνεται στη χώρα μου, οπότε θέλω να συνεχίσω να την διαδίδω. Με ενδιαφέρει η ποιότητα του υποδήματος να είναι εξαιρετική σε υλικά, σε κατασκευή και όλα αυτά να συνδυαστούν με μια μοντέρνα σχεδίαση. What can someone find in your e-shop, catherinestella.com? Αυτή τη στιγμή στο e-shop μου θα βρείτε παπούτσια χορευτικά και ανδρικά και γυναικεία. Για τάγκο, για λάτιν, μία μικρή συλλογή από σανδάλια και κάποιες γυναικείες γόβες. Η συλλογή όλο και ανανεώνεται. Φέτος θα έχουμε ακόμα πιο πλούσια συλλογή σε όλες τις κατηγορίες. As a Greek dynamic female businesswoman, what is the message that you want to communicate through this interview? Θέλω να πω σε όλους τους νέους και ιδιαίτερα στα κορίτσια που επηρεάζονται από τα social και την εύκολη ζωή να αγαπήσουν τα όνειρά τους και να τα κυνηγήσουν με πάθος και αφοσίωση. Ο δρόμος μπορεί να μην είναι εύκολος, να έχει πολλά εμπόδια, όμως αυτά τα εμπόδια πολλές φορές να ξέρετε ότι μπορούμε να τα κάνουμε ευκαιρίες. Θέλει υπομονή, επιμονή, πολλή δουλειά και η επιτυχία αργά ή γρήγορα θα έρθει. Thank you so much for this message, Catherine Stella. I want to thank everyone for watching this sweet and short interview with Catherine Stella Handmade Greek Shoes. See you at Thessaloniki Tango Party. Bye. Bye.